έχουμε και εκλεκτούς καλεσμένους κοντά μας. Είναι ο κύριος Στίβεν Κέλλη. Καλό μεσημέρι, κύριε Κέλλη. Καλώς ήρθατε. Και ο κύριος Γιώργος Καγιάς. Καλό μεσημέρι και εσάς. Καγιάς. Καγιάς. Σαγιάς. Α, γι' αυτό είπα πριν το Καγιάς. Ένα θέμα. Αυτά φαίνεται τα παπούτσια. Καλή σας μέρα. Όλα καλά. Εγώ είμαι πανέτοιμη να χορέψω. Times I've asked you, and then I ask you over again. You only answer, perhaps, perhaps, perhaps. Κοιτάξτε, εγώ ό,τι θα πω θα πρέπει να τα πω με δύο διαφορετικές πλευρές. Θα κρίνω από αυτά που γνωρίζω από το τι συμβαίνει μέσα, που γνωρίζω πολύ καλά τι συμβαίνει μέσα, και θα κρίνω μετά, θα κοιτάξω να τα ξεχάσω για να μπορώ να κρίνω και αντικειμενικά από αυτό που βλέπω. Αυτό που βλέπω μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά αυτά που έχουν γίνει και γίνονται από μέσα δεν μου αρέσουν καθόλου. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν παιδιά μέσα στο διαγωνισμό, λίγα παιδιά, όπου δεν έχουν σχέση με τη μία κριτή, τη Βελίκοβα, όπου έχουν αδικηθεί εξ αρχής και συνεχίζουν να αδικούνται με διάφορους... Με ποια έννοια έχουν αδικηθεί? Θα σας πω ένα παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή έχουμε δύο παιδιά μέσα, όπου κάθε ένας από αυτούς έχει μία σχολή χορού. Δεν έχει δηλαδή συμφέροντα η κυρία Βελίκοβα από τα ίδια. Ο Δημήτρης, που είναι πάρα πολύ καλός στη δουλειά του, εφόσον ήταν να συμμετάσχει, έπρεπε τουλάχιστον να σεβαστεί ότι είναι σχολάρχης και να του δώσει την ευκαιρία να δείξει τις ικανότητες του με κάποιον άλλον στάρ. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι και στο εξωτερικό και εδώ, για φιλανθρωπικούς λόγους, μπαίνουν και άνθρωποι μέσα απλά για να δώσουν το παρόν. Μάλιστα. Δηλαδή θα έπρεπε να γίνει η επιλογή partner που δεν έχει σχολή, έτσι, που θα μπορούσε να δεν την ενδιέφερε. Όχι, αυτό που έχω πει εγώ είναι ότι η κυρία Βελίκοβα είναι κριτής. Δεν έπρεπε να κάνει casting. Η ίδια επέλεξε τα άτομα που θα λάβουν μέρος, θα διαγωνιστούν. Τα 5 άτομα από αυτά διδάσκουν στη σχολή της και τα άλλα 5, 4, έχουν δικές τους σχολές. Όχι, δεν είναι, μακάρι να ήταν έτσι. Θα βγάζαν και πιο πολλά χρήματα για το φιλανθρωπικό σκοπό. Και τα άλλα 4 άτομα είναι γνωστοί της. 2-3 άτομα δεν έχουν σχέση. Τα 2 που λέω εγώ τη στιγμή έχουν από μία σχολή χορού. Αντίθετα συμφέροντα. Δεν έπρεπε η κυρία Βελίκοβα να επιλέξει το ποιοι θα λάβουν μέρος και επιλέγει και με ποιους θα χορέψουν. Και έμαθε κάτι καινούριο πολύ σημαντικό που μπορεί εσείς να μην το συνειδητοποιείτε. Έμαθα και τη μουσική. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, τα κομμάτια δηλαδή που βλέπουμε και χορεύονται. Ναι, επιλέγει και τη μουσική που δίνουν στα παιδιά. Που σημαίνει τι? Αν θέλω εγώ να σας αναδείξω, θα διαλέξω κάτι που θα αρμόζει σε εσάς. Αν θέλω να σας φέρω σε δύσκολη θέση, θα διαλέξω κάτι άλλο. Κλείνω αυτό το κομματάκι που λέω, ότι ένα από τα παιδιά βγήκε και είπε: εγώ διάλεξα το ρουβά. Ένα κομμάτι. Και μάλιστα τον έσωσε αυτό το κομμάτι. Δεν το διάλεξε ο ίδιος όμως. Ποιος του το έδωσε το συγκεκριμένο κομμάτι? Τι αλλαγή είχαμε? Από την περασμένη φορά που είχατε αποκλειστικά τα πρώτα νέα για το τι συμβαίνει μέσα στο Dancing with the Stars, είχαμε αναφέρει, μάλιστα ο κύριος Σαγιάς ανέφερε. Η κυρία Βελίκοβα δεν έχει ποτέ υπάρξει πρωταθλήτρια Ελλάδος σε κατηγορία επαγγελματική. Έχει σημασία η διευκρίνηση. Έχει υπάρξει πρωταθλήτρια σε κατηγορία amateur, σε κατηγορία ερασιτεχνική. Και συγκεκριμένα έχω μπροστά μου αυτή την ώρα, γιατί ήμουν κριτής στον συγκεκριμένο διαγωνισμό χορού που έγινε το 1996, 97 και στη συνέχεια το 2000. Έχω το πρόγραμμα μπροστά μου του Εθνικού Συμβουλίου Χορού Ελλάδος. Μάλιστα. Είναι ένα πρόγραμμα επίσημο, ένα πρόγραμμα που αφορά επίσημους αγώνες χορού στην Ελλάδα, και η κυρία Βελίκοβα έχει κερδίσει μεν κατηγορία, δεν έχει κερδίσει την κατηγορία την επαγγελματική. Ερασιτεχνικά δηλαδή. Όπως αναφέραμε την προηγούμενη φορά, η κυρία Βελίκοβα, αυτό που της βάλαν σαν τίτλο και τώρα πια δεν το λένε καν, είναι πρωταθλήτρια σε Latin και Ballroom χορούς, πρωταθλήτρια Ελλάδος. Ballroom χορούς δεν έχει διαγωνιστεί ποτέ. Εφόσον βάζουν έναν τίτλο πάνω, να βάζουν πρωταθλήτρια Latin
ερασιτεχνικού διαγωνισμού. Αυτό έπρεπε να βάλουμε. Δηλαδή, θέλετε να μου πείτε ότι την ώρα που γίνεται το σπικάζ, την ώρα που μπαίνουν οι κριτές μέσα, το κόψαν τέλος. Δηλώνεται ως πρωταθλήτρια. Δηλωνόταν. Τις 2 φορές που ξεκίνησε, δηλωνόταν. Τώρα δεν δηλώθηκε τίποτα. Τώρα μετά από αυτά που είπαμε δεν είπανε τίποτα. Τώρα πιο σεμνά, πιο ταπεινά. Τα κόψαμε. Πρέπει αυτό να διευκρινίζεται, γιατί στην Ελλάδα έχουμε πρωταθλητές Ελλάδος, γιατί οι αγώνες χορού στην Ελλάδα ξεκίνησαν στις αρχές του 90. Εγώ προσωπικά είμαι κριτής σε αυτούς τους αγώνες και εντός και εκτός Ελλάδας από τις αρχές του 90 και μιλάμε για 20 χρόνια. Υπάρχουν πάρα πολλοί επαγγελματίες και πάρα πολλοί Έλληνες. Τονίζω τη λέξη Έλληνες, γιατί νιώθω ότι σε αυτόν τον διαγωνισμό οι Έλληνες και σημαντικά πρόσωπα του χώρου, χορευτές, χορογράφοι, κριτές χορού, έχουν πλήρως αγνοηθεί. Λοιπόν, για να δούμε τι λέει και ο κύριος Κάρολη Βάμος για όλα αυτά. Το Dancing with the Stars, εγώ προσωπικά δεν το θεωρώ διαγωνισμό χορού. Εγώ το περιμένα πραγματικά ονόματα stars. Γιατί αν ήταν διαγωνισμό χορού, έπρεπε να έχει ένα κανονική κριτική επιτροπή με γνώση συγκεκριμένα για αυτό το είδος χορό. Ευαγγαλινός ως χορογράφος και μάλιστα πολύ γνωστός χορογράφος, εννοείται που μπορεί να έχει γνώμη για τα χορευτικά, αλλά δεν το πιστεύω ο είδος χορογράφος, ο κ. Ευαγγαλινός, έχει συγκεκριμένα καλό γνώση για το συγκεκριμένο είδος χορού. Έχουν βγει και έχουν πει ότι η κυρία Γκαλένα έχει βάλει τους δικούς της ανθρώπους εν ολίγης μέσα σε αυτό το παιχνίδι. Κοίταξε, αν πραγματικά έτσι είναι τα πράγματα, μήπως η κυρία Γκαλένα έχει κάνει συμφωνία με το παραγωγή, αναλάβει η ίδια να βρει τους χορευτές και τους χορογράφους και τους καθηγητές για το παιχνίδι. Μπορεί όμως να είναι αντικειμενική ως κριτής, εάν έχει τους δικούς της ανθρώπους. Εκεί είναι, ό,τι και αν λένε, πραγματικά αυτό δεν είναι σωστό. Να είναι και μέσα το κριτική επιτροπή και να λέει κριτικές για το δικό της δουλειά βασικά. Ένας κριτής, ένας επαγγελματίας κριτής, στη συγκεκριμένη περίπτωση πρέπει να γνωρίζει απαραίτητα Λάτιν και ευρωπαϊκούς χορούς. Άρα συνολικά και οι 4 κριτές πρέπει να γνωρίζουν ευρωπαϊκούς και Λάτιν χορούς. Γιατί το αντικείμενό μας εδώ είναι Λάτιν χοροί. Εγώ δεν άκουσα κλασικό μπαλέτο. Για να μπορεί να κρίνεις κιόλας, σωστά. Έτσι δεν είναι? Ο κριτής λοιπόν, ο επαγγελματίας, ο γνώστης, έχει 1,5 λεπτό στην διάθεσή του για να περάσουν από το μυαλό του, όπως στην ταινία Matrix, 15 σημεία τσεκ που πρέπει να τσεκάρει. Το έχει αυτό, το έχει εκείνο, το έχει το άλλο. Ο επαγγελματίας κριτής το γνωρίζει αυτό. Εγώ θέλω να σταθώ σε αυτό το σημείο, γιατί νιώθω ότι είναι ένα κομβικό σημείο της περίπτωσής μας. Δεν έχουμε το σύνολο των κριτών οι οποίοι να γνωρίζουν το αντικείμενο το συγκεκριμένο. Και φυσικά δεν έχουμε και Έλληνα ή Ελληνίδα κριτή μέσα στην Επιτροπή. Νομίζεις ότι μπορείς να χορέψεις. Μεταφράζοντας τους τίτλους. Κολλάει με τον κύριο Κέλλη και εμένα τώρα. Γι' αυτό το λέω έτσι. Λοιπόν, έχουμε ως εκπομπή το Show You Think You Can Dance, που εκεί είχαμε ανθρώπους που είχαν άμεση σχέση με το χορό, διότι όλοι οι κριτές. Ο κύριος Κωστάλας, ο οποίος είναι ευθύβολος λόγω της μακράς του πορείας στον χώρο, ανέφερε ότι η ρούμπα είναι ένας χορός ερωτικός. Και όντως η ρούμπα είναι χορός ερωτικός. Όταν λοιπόν σε μια χορογραφία δεν δεις σαν θεατής τον ερωτισμό, δεν χορεύεις ρούμπα, χορεύεις απλά βήματα επάνω στην συγκεκριμένη μουσική. Και για το You Think You Can Dance είχε γίνει μια παρέμβαση από εμάς, επειδή κρίναν Latin που δεν τα γνωρίζαν και μετά βάλανε τον Jason Ροδίτη και έκρινε τα Latin. Αυτό άλλαξε από εμάς. Και από εκεί πέρα, συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Καρόλη. Ένας κριτής δεν μπορεί να έχει άτομα που εργάζονται για αυτόν στη δική του σχολή, όπου η Βελίκοβα έχει 5 άτομα, και να είναι και κριτής.